Λοιπόν, καλησπέρα σας. Ρίκος Σάντης. Αποφάσισα να έτσι είμαι λίγο κοντά σας καθημερινώς, αν μπορώ. Έχω λίγο πρόβλημα με την κάμερα μου όμως. Δεν ξέρω. Πιθανόν οι περισσότεροι να με θωρείτε, να με θέλετε να με θωρείτε και είμαι ομορφός. Αλλά δεν ξέρω. Βοηθά λίγο έτσι να νιώθω ότι θωρείτε με την ώρα που μιλώ. Εντάξει. Από ό,τι ξέρετε, με ενδιαφέρει άμεσα το θέμα της υγείας. Εμπέρτεψα με το θέμα της υγείας, αν και είμαι υγιής άνθρωπος και χτύπα ξύλων, ούτε εγώ ούτε η Αθούλα είχαμε φάκελο μες στο νοσοκομείο. Είμαστε πολλά καλά. Άμα να γυρέψαν να βρουν το φάκελο της Αθούλας μες στο νοσοκομείο, δεν τον ήβρασε, διότι η Αθούλα ήταν υγιής άνθρωπος και κατέληξε να είναι ένα θέμα μέσα στο νοσοκομείο και μέσα στις πρώτες βοήθειες. Το λοιπόν έχουμε νέον Υπουργό Υγείας. Δεν ξέρω, θέλω έτσι λίγο να το συζητήσω τούτον. Με ενδιαφέρει, επειδή τσέκαρα το, Μιχάλης Δαμιανός, πολλά καλόν κοπέλιν, όμορφος, το βιογραφικό του νέου Υπουργού Υγείας. Εντάξει, είναι δικηγόρος. Θέλετε όλοι σαν ένα γιατρός, αλλά δεν πρόκειται ένα γιατρός. Πήγαινε τα πολλά καλά, ουλοβραβεία ξέρω εγώ, θα τα κεβάσουμε τούτα όλα. Εργάστηκε σε διεθνείς οίκους Σίμονς και Σάιμονς στο Λονδίνο με εξειδίκευση στα εταιρικά και εμπορικά και ενεργειακά θέματα. Μπορείτε, είναι η δουλειά του τα εμπορικά και τα εταιρικά. Δεν έχει να κάνει τίποτε με την υγεία ο άνθρωπος. Εντάξει, αλλά βάλαμε τον Υπουργό Υγείας και ξέρετε γιατί? Διότι έχουμε να κάνουμε με το ΙΕΣΥ, το οποίο δυστυχώς είναι θέμα εμπορικών. Τελείωσε ποιον. Οι γιατροί πρέπει να αλλάξουν τον νόμο του Ιπποκράτη. Εντάξει. Τέλος πάντων, ήταν που άλλο. Πήγα και έψαξα το λίγο των άνθρωπων, ωραίων κοπέλιν, ωραίων μαλλίν, όμορφος, ωραίος. Δεν αφιβάλλω ότι έχει τη δυνατότητα να διοικήσει μια εταιρεία, η ονομία ονομάζεται ΙΕΣΥ, διότι αν θυμάστε καλά, όταν δημιουργήθηκε το ΙΕΣΥ, πάλι έμποτουν των δικηγόρων έμπορα που είχαμε. Είχε καφέ ο άνθρωπος. Εντάξει. Και πιστεύω ότι και τούτος, αφού είναι η δουλειά του να ελέγχει και να σάζει θέματα που έχουν να κάνουν με την υπηρεσίες, να καταφέρει να κάνει, ελπίζουμε, το ΙΕΣΥ να είναι κερδοφόρο, αλλά εμπιστεύω ότι να καταφέρει να κάνει το ΙΕΣΥ να δουλέψει σωστά και να αλλάξουν ορισμένα πράγματα τα οποία έχουν πρόβλημα με το ΙΕΣΥ. Ένα λεπτό πρέπει να διαβάσω. Το λοιπόν συνεχίζουμε, πιστεύω ότι συνεχίζουμε, διότι διέκοψα το και ξεκινήσα από την αρχή. Έκανα από το πρωί comment. Έκανα post που το πρωί σχετικά με τον Υπουργό Υγείας. Μιχάλης Δαμιανός, δικηγόρος, νέος Υπουργός Υγείας. Πολύ σωστή επιλογή, αφού είπαμε ότι η υγεία μας είναι πλέον επιχείρηση. Τώρα να σάσουμε και το ΙΕΣΥ. Εντάξει. Θωρείτε, έγραψα και έβαλα και ένα κομμάτι που λαλεί, ας πούμε, 90 δουλειές έκαμε ως τώρα ο κύριος Μιχάλης. Ένα comment και ένα share. Και ένα share. Εντάξει. Δεν ξέρω τώρα. Τούτο πράγμα που έγραψα, που έχει να κάνει σχετικά με ένα θέμα που έχει να κάνει με την κυβέρνηση. Έκοψε το, ας πούμε, το Facebook και δεν το είδε ο κόσμος σήμερα. Ή κοίταξε να δείτε πόσο ο κόσμος είναι
θέλει να ασχολείται με τα θέματα τα οποία επηρεάζουν άμεσα τη συμβίωση, το βίο μας, επηρεάζουν το βίο μας. Κανένας δεν κατάφερε να βάλει ένα comment σχετικά με τον κύριο Μιχάλη. Κανένας δεν μίλησε αν είναι καλά που λαλώ ή αν είναι bullshit που λαλώ. Εκτός αν τούτον το post που έκανα εγώ σήμερα δεν έφυγε στους τοίχους των φίλων μου. Αν δεν έφυγε, δεν έχω παράπονο από κανένα. Αν έφυγε όμως, έχω παράπονο, ναι. Διότι φαίνεται ότι nobody gives a shit. Εντάξει. Αν έγραφα δαμέ, δεν ξέρω είναι τα μαλακία αν έγραφα. Τότε πολλοί κόσμος ήταν να το κάνει share, ήταν να χαρεί, ήταν να βάλει σερούι, ήταν να βάλει ποούι. Εντάξει. Έκαμε ένα βίντεο προψές σχετικά με το Γενικό Νοσοκομείο Λάρνακος και τη Γριάν. Και δείξαν το και τηλεοράσεις. Το βίντεο μου έφυγε πριν να το δείξει η τηλεόραση τη νύχτα. Εντάξει. Άμα πατήσεις πάνω σε τούτη την εικόνα, παίρνεις άμεσα στο βίντεο που έκαμα. Παίρνεις άμεσα στο βίντεο που έκαμα. Εντάξει. Έτωδα με το βίντεο. 97 άτομα, είδαν το 97 άτομα σε μια ημέρα. Πολλά καλά. Δεν περίμενα τίποτε περισσότερο. Κανένας όμως δεν κατάφερε να πει. Αλλά υπάρχει ένα catch. Επειδή ο κόσμος πλέον είναι αντέχει να θωρεί βίντεο. Αρέσκει του κόσμου να χωρεί εικονούες και ξέρω εγώ, τα short stories, αρέσκει του κόσμου τα short stories. Στο τέλος του βίντεο, το οποίο είναι 12 λεπτά, λαλώ του κόσμου ότι είναι καλά να το κάνουν share για να το μάθει κι άλλος κόσμος σχετικά με τον κύριο Μάριον, τον κύριο Ζή. Ευκάλαν τον στην τηλεόραση των ανθρώπων και είπε ναι πράγματι υπάρχει πρόβλημα. Εντάξει. Αλλά επειδή ο κόσμος δεν αντέχει να δει ένα βίντεο 12 λεπτά, δεν έχει την ώρα ο κόσμος, δεν ξέρω. Προτιμά να δει 15 λεπτά, να δει 15 δευτερόλεπτα ας πούμε, μια ξέρω εγώ κοπέλα που να τραγουδά και να σούζει τα πισινά της, παρά να κάτσει να δει είναι που λαλεί ο Σάντης. Εν τον ενδιαφέρει τον κόσμο είναι τα πρόβλημα να έχει ο Σάντης πλέον. Όλοι συνεχίζουμε με τη ζωή μας αγαπητοί. Γι' αυτό και τούτον το βίντεο που έκανα εχθές, αν και είδαν το 97 άτομα, έχουμε μόνο 5 shares δραμε, που διάφορους γνωστούς. Ξέρω ποιοι εμπού το έκανα share και λόγω του ότι είμαι και λίγο παλιός μέσα στο YouTube και ξέρω εγώ, με τα analytics που έχουμε δαμε, μπορώ να καταλάβω και πόσος κόσμος ακόμα είδε το βίντεο παραπάνω από 5 λεπτά. Είναι 12 λεπτά το βίντεο και η παραπάνω το average που το είδε ο κόσμος είναι 3 λεπτά. Που σημαίνει ότι περισσότεροι από τους μισούς το είδαν μέχρι τα 5 λεπτά. Σημαίνει ότι εντάξει, μπορεί ο κόσμος να λαλεί μαλακίες που λέει ο Σάντης, ας πούμε, δεν μου να κάτσω να τον ακούσω κανεί. Προχωρούμε, πάμε να έχουμε άλλη εικονούα. Πάμε παρακάτω στο scrolling μας. Πάμε παρακάτω στο scrolling μας να έχουμε μπερκεί βρεχεί κανένας άλλος που έχει κανέναν τίτσιρο να δούμε, καμιά τίτσιρα να δούμε, ξέρω εγώ. Καταλάβεις, δεν μας κόφτει εμάς τώρα ποιος εμπέμπηκε υπουργός υγείας. Εντάξει, ποιος εμπέμπηκε, κοπέλη. Μιχάλης Δαμιανού. Δαμιανός Μιχάλης, καλόν το κοπέλι, απλώς είναι δικηγόρος, όπως ήταν και ο προηγούμενος, τότε που έκαναν το γεσί, ας ελπίσουμε τα καλύτερα. Τι να κάνω, αν έχει κανένα φίλο που ξέρει τον Μιχάλη τον Δαμιανό, ας του στείλει τα βίντεο που κάνω, να αντιληφθεί είναι που συμβαίνει στις πρώτες βοήθειες
της Λάρνακος. Εντάξει, φίλε Δαμιανέ, έλα. Έλα να σου εξηγήσω, διότι το πράγμα που έγραψε ο Κυριαζής εχθές, ο γιατρός ο Κυριαζής σχετικά με τη γριά, έστειλα μου το 25 άτομα εμένα. Μα έτσι είμαι εγώ ο Χαριλάου. Ο Χαριλάου είναι άλλος. Εγώ είμαι ο Ερίκος ο Σάντης. Ο Χαριλάου που είναι εκπρόσωπος τύπου του ΟΚΙΠΗ είναι άλλος. Στέλνετε το του Χαριλάου. Και είδα τι ήταν που είπε ο κύριος Χαριλάου στην τηλεόραση. Είπε ότι αν έχει παράπονο δηλαδή, η οικογένεια της γριάς, να πάει να κάνει παράπονο στην αστυνομία και να δούμε. Έτσι έκανα και εγώ. Έκανα παράπονο στην αστυνομία και καρτερούμε να δούμε. Καρτερούμε να δούμε. Δεν μπορεί να δούμε. Δεν ξέρω. Πάντων. Να κλείσω για να τελειώ μητσίν το βίντεο. Κοντέψαμε τα 11 λεπτά πάλι. Για να μπορέσουμε ίσως μπορέσει ο κόσμος και δει το βίντεο. Anyway, ευχαριστώ σας πολλά. Καλή σας νύχτα. Ερίκος Σάντης once more.